Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να δούμε τα συγκεντρωτικά στοιχεία για τα έσοδα και τα έξοδα του κομμωτηρίου μας. Αφού έχουμε συνδεθεί σαν διαχειριστές στην εφαρμογή, επιλέγουμε το κουμπί διαχείριση και αμέσως επιλέγουμε το κουμπί συγκεντρωτικά στοιχεία. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε μια σειρά από συγκεντρωτικά στοιχεία, είτε αυτά αφορούν τιμοκατάλογο υπηρεσιών προϊόντων, είτε κατάλογο πελατών, επιλέγοντας το συγκεκριμένο είδος και επιλέγοντας το κουμπί προβολή. Αμέσως μπορούμε να δούμε μια λίστα, την οποία μπορούμε να εκτυπώσουμε αν θέλουμε, με τον τιμοκατάλογο για τις υπηρεσίες ανασελίδα. Επίσης μπορούμε να δούμε έναν συνοπτικό κατάλογο πελατών για το κομμωτήριό μας. Τα σημαντικότερα όμως στοιχεία που μπορούμε να δούμε εδώ πέρα είναι μια εποπτεία για τα έσοδα του τρέχοντος έτους. Βλέπουμε ότι εφόσον έχουμε καταχωρήσει μόνο για το Γενάρη, μας εμφανίζεται μόνο Γενάρης. Εάν έχουμε έσοδα και για τους επόμενους μήνες, εμφανίζεται ξεχωριστή στήλη δίπλα από τον μήνα Ιανουάριο για κάθε μήνα που έχουμε καταγεγραμμένα έσοδα και μας τα έχει κατηγοριοποιημένα σε δύο μεγάλες κατηγορίες, έσοδα από προϊόντα και έσοδα από υπηρεσίες. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπορούμε να δούμε και συνοπτικά τα έξοδα ανά μήνα με βάση την συγκεκριμένη κατηγορία. Παραδείγματος χάρη, εδώ έχουμε έξοδα 1664,04 ευρώ για το μήνα Ιανουάριο, κατηγοριοποιημένα ανάλογα με το είδος που έχουμε επιλέξει στο έξοδο. Μπορούμε όμως να έχουμε και πιο αναλυτικά έσοδα, παραδείγματος χάρη έσοδα ανά μήνα, όπου μπορούμε να δούμε για τις υπηρεσίες μας τι ακριβώς υπηρεσίες πουλήσαμε και τι ποσοστό των υπηρεσιών ήταν το κάθε αντικείμενο. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι για βαφές τα έσοδά μας από βαφές ήταν 82,16% ή 52,5 ευρώ, για κούραμα ήταν 14,87% και για λούσιμο μόνο το 2,97% ή 1,9 ευρώ. Και πάλι για κάθε μήνα που θα έχουμε καταχωρημένα έσοδα θα εμφανίζεται ξεχωριστή στήλη με τα αντίστοιχα στοιχεία. Και όπως ακριβώς κάναμε για τις υπηρεσίες, μπορούμε να δούμε και τα προϊόντα. Βλέπουμε ότι για τις κατηγορίες προϊόντων έχουμε 49,44 ευρώ για Creative Line Styling, ενώ για βαμμένα μαλλιά προστασία χρώματος είχαμε 13,65 ευρώ. Μπορούμε να δούμε και τα έσοδα ανά μήνα κατηγοριοποιημένα ανά στη λίστα, για να δούμε, και μάλιστα είναι με ευθύνουσα κατάταξη, για να δούμε ποιος από τους στυλίστες μας συνεισφέρει τα περισσότερα έσοδα, ποιος τα λιγότερα και ποια είναι η κατάταξή τους. Ομοίως μπορούμε να δούμε μισθοδοσία ανά στη λίστα και επίσης μπορούμε να δούμε το σημαντικότερο απ' όλα, το τζίρο που κάναμε από συγκεκριμένη ημερομηνία, είτε για μία ημέρα, όπως είναι τώρα από 7 πρώτου έως 7 πρώτου, είτε αν θέλουμε να επιλέξουμε για συγκεκριμένο διάστημα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι από 1η πρώτου έως 7 πρώτου τα έσοδά μας ήταν 126,99 ευρώ, τα έξοδά μας ήταν 1664,04 ευρώ και το κέρδος μας είναι αρνητικό, μείον 1000,537,5 ευρώ. Όλες αυτές τις συγκεντρωτικές καταστάσεις μπορούμε πολύ εύκολα να τις εκτυπώσουμε ή να τις αποθηκεύσουμε σαν ένα αρχείο.